Δεν χρειάζεται να σου πω που βρίσκομαι. Συνήθως σου λέω τι σε ρωτάω κάθε φορά που ξεκινάω ένα βίντεο. Σου λέω, ξέρεις τι έπαθα ή ξέρεις που βρίσκομαι. Όπως μπορείς να καταλάβεις, βρίσκομαι στο αεροδρόμιο. Έτσι δεν είναι? Ναι, είναι αυτή η εποχή όπου πηγαίνουμε όλοι τα ταξίδια μας. Και θα πάω, δεν θα σου πω ακόμα, θα το ανακαλύψεις σιγά σιγά. Το σίγουρο είναι ότι δεν θα πάω σε ελληνικό νησί και δεν θα βρεθώ σε κάποια γωνιά της Ελλάδας. Θα με δεις, ναι, στο εξωτερικό. Και το σίγουρο είναι ότι δεν ταξιδεύω μόνη μου. Μάλλον θυμάσαι από το προηγούμενο βίντεο ποιον πήρα συνέντευξη, μια σπουδαία καλλιτέχνηδα, και έχω τη χαρά και την τιμή να ταξιδέψω μαζί της. Αλλά δεν θα σας πούμε παραπάνω, θα τα ανακαλύψετε λίγο-λίγο. Και μιας και έγινα επίσημα YouTuber και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους πολύ θερμά, θέλω να σας πω, ναι, ότι χάρη σε εσάς επισήμως πλέον έγινα YouTuber. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να επιβιβαστούμε στο αεροπλανάκι μας. Πρώτα θα κάνουμε check-in. Είναι μια κλασική διαδικασία που κάνουμε όλοι μας όταν ταξιδεύουμε. Έχει καθιερωθεί στα ελληνικά και το λέμε check-in. Έχει καθιερωθεί ο αγγλικός όρος. Κανονικά πρέπει να είναι η καταγραφή, στα ελληνικά η λέξη καταγραφή των αποσκευών. Αυτό είναι το check-in. Αλλά εσύ και να το πεις check-in, όλοι αυτό χρησιμοποιούν στα ελληνικά. Χρησιμοποίησέ το και εγώ το ίδιο λέω. Μήπως χρειάζεστε και την ταυτότητα, γιατί η κράτηση έγινε με... Ωραία. Αναμονή για έλεγχο. Έλεγχος. Είναι και η λέξη έλεγχος μια αντίστοιχη για το check-in στα ελληνικά. Αν και ο έλεγχος αποσκευών θα γίνει μετά, πριν επιβιβαστούμε. Μία βαλίτσα έχουμε να παραδώσουμε. Εγώ θα την πάρω στην καμπίνα. Μία βαλίτσα. Ναι. Θέλετε να παραδώσετε την καμπίνα, να δω λίγο πώς εκκλίνει της καμπίνας. Να σας παραδώσω αυτή για την καμπίνα, αλλά θέλω να σας πω ότι είναι στα κιλά που πρέπει να μπει για καμπίνα. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Εντάξει. Να σας ρωτήσω, πρέπει να χρεωθώ γι' αυτό? Θα χρεωθώ. Βεβαίως. Θα χρεωθώ γι' αυτό ή δεν χρειάζεται? Δεν χρεωνόμαστε. Το έχω ελέγξει. Ωραία. Θεωρώ ότι δεν θα σας το πάρουν στο κέντρο. Εντάξει. Αυτό έχω ταξιδέψει πολλές φορές με αυτό και μου το παίρνουνε μέσα. Άνετα. Γι' αυτό, επειδή είναι πολύ μικρό και επίσης είναι στα κιλά, ούτε καν. Εντάξει. Απλώς αυτό θέλω να πω. Εγώ σας το είπα γιατί σήμερα επίσης είναι... Full. Άρα το κρατάτε εσείς μέσα για τις αποσκευές? Θέλετε να το τσεκάρουμε, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ μπορώ να το πάρω πάνω, δεν είναι ούτε... Δεν έχετε κάτι μέσα. Όχι, αλλά επειδή είναι μαλακό να μην πάει και τελευταίο. Καλό θα ήταν να μην μπει πρώτο, να μπει τελευταίο. Δεν είναι, όπως βλέπετε, είναι μαλακό. Να μπουν πρώτα οι σκληρές βαλίτσες. Δεν έχω όμως... Έχω ένα δώρο, το οποίο αυτό μπορεί να σπάσει άμα πάρει κιλά. Να το πάρω πάνω καλύτερα, ναι. Εντάξει, ωραία, τέλεια. Τους άλλους είναι στα κιλάκια. Είναι στα κιλά, ναι, είναι στα κιλά, τέλεια. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ, τέλεια. Ωραία, μόνο τη μεγάλη θα πάρετε, ναι. Σας ευχαριστώ. Η βαλίτσα είναι στο επίθετο. Ναι. Τα καταφέραμε με το πρώτο check-in. Στη συνέχεια θα δείτε τον έλεγχο. Είμαστε έτοιμοι. Εδώ. Είμαστε έτοιμοι να πάμε για τον έλεγχο πριν επιβιβάζουμε το ρήμα, επιβιβαστούμε στο αεροπλάνο, η επιβίβαση. Οπότε δεν βγαίνουμε. Μπλοκαριστεί. Ζάνα, από την άλλη πλευρά. Λαβύρινθος, μπράβο, λαβύρινθος, ελληνική λέξη. Λαβύρινθος.
Από εδώ. Τώρα πάμε στην πύλη. Η πύλη είναι αυτό το γνωστό gate που λέμε. Μόλις κάνεις το check-in, μόλις κάνεις τον έλεγχο και μόλις δώσεις τις αποσκευές σου, πας και πας εδώ πέρα στα gates, α, β, a, b, c που λέει. Στην πύλη. Για να κάνεις και τον τελικό έλεγχο πριν την επιβίβαση. Πάμε λοιπόν στο gate μας να δούμε τη συνέχεια. Μπήκαμε και στην πύλη, μπήκαμε gate B. Τώρα φτάνουμε. Έξοδοι. Έλεγχος καρτών επιβίβασης. Κοίτα εδώ. Προχωράμε, αλλά πρέπει να περάσουμε με το διαβατήριο και την κάρτα μας. Κανονικά απαγορεύεται να φιλμάρω, μου είπανε στον έλεγχο, αλλά κάνω μια πολύ σύντομη λήψη για να σου πω ότι περνάμε από έλεγχο τώρα. Και κλείνω τώρα το κινητό, γιατί άμα με πιάσουνε την έκατσα. Έκφραση, την έκατσα, πάει, χάθηκα. Και πάμε τώρα στα duty free να καταναλώσουμε. Πάμε τώρα στα duty free να πάρουμε 2 πραγματάκια για τους ανθρώπους που μας περιμένουν εκεί που πάμε. Χαμός. Εδώ, όπως βλέπεις, άμα θέλεις κάπου να χαλάσεις τα χρήματά σου, εδώ είναι ο ιδανικότερος τόπος. Duty free και παίρνεις. Προσωπικά δεν παίρνω τίποτα για μένα, παίρνω πάντα για άλλους. Και αυτό θα κάνουμε αυτή τη στιγμή εδώ στα duty free. Τόσο φωτισμό, γιατί βγαίνω σκοτεινή. Εδώ παραδοσιακά olive oil, μέλι, λάδι, μαντολάτα, μπακλαβάς, όλα τα ελληνικά προϊόντα εδώ. Κρασί, ωραία πράγματα. Πάμε λοιπόν να πάρουμε τέτοια. Μέλι, λάδι και όλα τα ντελικατέσεν. Μάλλον εγώ θα πάρω ένα τυγράκι. Χρειάζομαι ελαιόλαδο. Ναι, σταματάμε. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα μικρό μπουκάλι ελαιόλαδο. Θα δούμε ποιο είναι το καλύτερο και θα διαλέξουμε. Εντάξει, το βρήκαμε. Παρόλο το air condition, εγώ έχω σκάσει. Δεν ξέρω αν σου συμβαίνει, όταν ταξιδεύω, άκου τι παθαίνω. Επειδή όσο να είναι υπάρχει λίγο στρες, να πας, να κάνεις τον έλεγχο, να κάνεις το ένα, να κάνεις το άλλο, και ενώ υπάρχει full air condition μέσα στο αεροδρόμιο, ο γνωστός κλιματισμός, παρόλα αυτά έχω υδροκοπήσει. Υδροκοπώ. Λέξη να μάθεις. Γεμίζω υδρότα. Ο υδρότας. Βγάζω το νερό από τον οργανισμό μου όλο. Και τώρα πρέπει να πάω να πιω λίγο γιατί δίψασα. Όχι. Έχουμε μισή ώρα. Μισή ώρα. Πρέπει να πάμε. Να μην σου πάρω. Ένα λεπτό θα σου πάρω το σαπούνι. Σαπούνι δεν θέλεις. Πάμε στην πύλη. Γιατί έχουμε μόνο μισή ώρα πριν επιβιβαστούμε στο αεροπλάνο. Πώς τα καταφέραμε, Ζάνα? Ψώνια. Όχι. Το μόνο που ψωνίσαμε είναι παραδοσιακά ελληνικά προϊόντα. Λάδι, ελιές, παστέλι. Ξέρεις το παστέλι? Έχεις δοκιμάσει? Πολύ ωραίο και πολύ υγιεινό. Πού είμαστε? Είναι ανοιχτό. Φύγαμε. Ναι. Περιμένω. Φέρε εδώ, άστα όλα. Εδώ, όλα σε μένα. Έχουμε 40 λεπτά. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. Δεν έχουμε πρόβλημα. Τώρα που θα μπούμε στην πύλη μας, Β9, στο gate, λίγο θα ηρεμήσουμε. Γιατί συνήθως, για πες μου, και σε σένα έτσι δεν συμβαίνει όταν ταξιδεύεις. Μέχρι να μπεις στο gate, είναι λίγο άγχος, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Μόλις μπαίνεις, κάθεσαι, περιμένεις αναμονή και όλα μια χαρά. Οπότε, οδεύουμε για την πύλη, γιατί σε 40 λεπτά παίρνουμε αεροπλάνο.
Εκεί πίσω είναι το αεροπλάνο μας. Όλοι οι υπόλοιποι δημοκράτες παρακαλούνται να περιμένουν μέχρι να καλέσουμε τον αριθμό του πρώτου για επιβίβαση. Παρακαλούμε να έχετε την κάρτα επιβίβασης. Βλέπεις πίσω μου? Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται ακόμα το αεροπλάνο, αλλά σε λίγο θα το δεις. Ακούς τις ανακοινώσεις που κάνουν οι κοπέλες για την επιβίβαση στο αεροπλάνο. Και επιτέλους μπαίνουμε στο αεροπλάνο. Δύσκολο να ταξιδεύεις το καλοκαίρι. Χαμός στο αεροδρόμιο. Χαμός στο check-in, χαμός στον έλεγχο. Χαμός στο ίσιωμα. Την ήξερες αυτή την έκφραση? Τι σημαίνει χαμός στο ίσιωμα? Σημαίνει στο ίσιωμα, εκεί που δεν υπάρχουν προβλήματα, είναι ίσιωμα, δεν είναι λόφος, δεν είναι βουνό, ίσιωμα. Παρ' όλα αυτά γίνεται χαμός. Αυτό.